Δεν βρίσκομαι εδώ για να σας δώσω κάποια μαγική συνταγή επιτυχίας για startups. Μαγική συνταγή δεν υπάρχει. Θα προσπαθήσω με παραδείγματα από την προσωπική μου εμπειρία να σας μεταδώσω την ιδέα πως το επιχειρήν είναι μια μοναδική και συναρπαστική περιπέτεια που αξίζει τον κόπο μια φορά στη ζωή μας όλοι να δοκιμάσουμε να το ζήσουμε. Η πρώτη σας σκέψη θα είναι τώρα στην Ελλάδα, σήμερα, με αυτή την κρίση, ξεκινάμε μια καινούρια περιπέτεια, μια καινούρια επιχείρηση. Νομίζω είναι ο κατάλληλος χρόνος, γιατί τα προβλήματα τα έχουν τώρα οι μεγάλες εταιρείες, τα βαρύδια που κουβαλάνε, οι τράπεζες. Μια νέα επιχείρηση δεν αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή προβλήματα. Εξάλλου, η χώρα μας αυτή τη στιγμή χρειάζεται νέες επιχειρήσεις, νέα δραστηριότητα. Πιθανόν πολλοί από εσάς να έχετε σκεφτεί να ξεκινήσετε μια δική σας επιχείρηση και τα φοβηθήκατε. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει λόγος να φοβόμαστε. Ειδικά στην Ελλάδα έχουμε περάσει τόσα πολλά που το να φοβόμαστε να ξεκινήσουμε μια καινούργια επιχείρηση νομίζω δεν πρέπει να υπάρχει. Επίσης, δεν πρέπει να βάζετε όριο στα όνειρά σας και στις ιδέες σας. Για να ξεκινήσετε χρειάζονται δύο βασικά συστατικά. Το πρώτο είναι συμπαράσταση από την οικογένεια σας ή από τη γυναίκα σας, αν είστε παντρεμένοι. Ειδικά αυτό. Και επίσης, χρειάζεται να πάρετε ρίσκο. Μεγάλο ρίσκο. Τώρα θα λέτε τι οδηγός είμαι εγώ πέρσι. Αυτό είναι ένα μικρό Honda Civic, ηλικία σχεδόν 30 χρονών. Και πώς ταιριάζει αυτό με το ρίσκο. Το 1983 ήμουν στέλεχος σε πολυεθνική εταιρεία και αποφασίσαμε με τη γυναίκα μου, με παρότριση της γυναίκας μου, να πάμε στο Λονδίνο να κάνω μεταπτυχιακά. Ήμουν 30 χρονών, σταμάτησα τη δουλειά μου, Pepsi Cola International, πουλήσαμε τα έπιπλά μας και εκείνη την εποχή μας έδωσε ο πεθερός μου ένα δώρο $50,000 να αγοράσουμε ένα διαμέρισμα στην Αθήνα. Είχα μια καλή δουλειά, γυναίκα, αυτοκίνητο, μας έλειπε το σπίτι. Πήραμε τα λεφτά, πουλήσαμε όλα, φορτώσαμε το χοντάκι και οδηγήσαμε στο Λονδίνο. Μας βγήκε σε καλό αυτό, αλλά όπως καταλαβαίνετε το ρίσκο, το να τα αφήσεις όλα, να φορτώσεις το χοντάκι και να πας, ήταν πολύ μεγάλο. Το επόμενο ρίσκο, λέω ρίσκο επειδή ήταν 12 χρόνια. Βλέπετε κόσμο γύρω από το χοντάκι, είναι σε καλή κατάσταση, γιατί πέρυσι στα γενέθλια μου το προσωπικό της εταιρείας πήρε το χοντάκι το οποίο ήταν διαλυμένο. Όταν λέω διαλυμένο, σκουριασμένο, λάστιχα, δεν είχε τίποτα, δεν είχε. Το φτιάξανε και τη μέρα των γενεθλίων μου, μετά την τούρτα και τις σαμπάνιες, μου φέρανε τα κλειδιά και λέει το αυτοκίνητό σας. Το αυτοκίνητο, λέω, είναι λίγο ακριβό για το προσωπικό. Πήρα το αυτοκινητάκι και εξαφανίστηκα. 12 χρόνια μετά, γύρισα από το Λονδίνο σε 2 χρόνια, ανέλαβα μια μεγάλη φαρμακευτική εταιρεία, σαν πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος, και η εταιρεία μετά από 10 χρόνια εξαγοράστηκε. Και ξαφνικά βρέθομαι χωρίς δουλειά και τότε αρχίζω και κάνω πλάνα για το μέλλον. Και αυτό που κατέληξα είναι να ξεκινήσω με τους συνδέρους μου μια καινούρια επιχείρηση. Την ίδια εποχή υπήρχαν οι headhunters οι οποίοι ερχόντουσαν και μου πρότειναν τελικά σε μια μεσαία πολυεθνική επιχείρηση το ρόλο του γενικού διευθυντή με αντίστοιχο πακέτο με αυτό που είχα στην εταιρεία μου, αντίστοιχο αυτοκίνητο, όχι το χοντάκι, αλλά το απέρριψα και προτίμησα να πάρω το ρίσκο και η διαφορά το 12 χρόνια μετά ήταν 2 παιδιά σε ιδιωτικό σχολείο, άρα καταλαβαίνετε τα έξοδα έχουν ανέβει πάρα πολύ, αλλά εξακολούθησα να πιστεύω ότι άξιζε τον κόπο να πάρω το ρίσκο. Και έτσι δημιουργήσαμε τη Genesis Pharma. Πρώτη ελληνική εταιρεία με εξειδίκευση στο marketing και διανομή προϊόντων βιοτεχνολογίας. Η δεύτερη σε μέγεθος ελληνική φαρμακευτική εταιρεία. Πωλήσεις 250 εκατομμύρια ευρώ το 2009 και με καθαρά κέρδη 24 εκατομμύρια. Όπως βλέπετε το 10 είχαμε μια πτώση. Αυτό οφείλεται βέβαια στην κρίση η οποία έχει αγκαλιάσει την Ελλάδα. Τα συστατικά τώρα που μας βοήθησαν να φτάσουμε στην επιτυχία. Ξεκινάμε με τον Κάρλος. Πάθος. Χωρίς πάθος, νομίζω δεν πρέπει να ξεκινήσετε. Εμείς πιστεύαμε
ότι ξεκινήσαμε το σχεδιασμό και είπαμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε την πιο μεγάλη, την καλύτερη φαρμακευτική εταιρεία στην Ελλάδα. Όχι τη μεγαλύτερη. Στο τέλος, κοντέψαμε να φτιάξουμε και τη μεγαλύτερη. Ο στόχος μας ήταν να φτιάξουμε την καλύτερη εταιρεία στην Ελλάδα. Και νιώθαμε ότι δεν είχαμε άλλη επιλογή παρά να φτιάξουμε μια πάρα πολύ καλή εταιρεία. Εάν νιώθετε κι εσείς πως δεν έχετε άλλη επιλογή, έχετε κάνει μια πολύ καλή αρχή. Το δεύτερο πιο σημαντικό πράγμα είναι η εμπειρία. Εμπειρία η δικιά σας. Πώς χτίζουμε το βιογραφικό μας? Ξεκινάμε. Αυτό που λέω πάντα, παίρνουμε ταμπελίτσες. Βάζουμε ταμπελίτσες, αν είναι εμπορική, PepsiCo, LBS, Welcome, Genesis. Μέχρι να φτιάξουμε μια ταμπέλα που να είναι δική μας. Να έχει το όνομά μας εδώ και ο κόσμος να ξέρει τι σημαίνει αυτή η ταμπελίτσα. Μέχρι να φτάσουμε αυτό, χρειάζεται να μαζέψουμε πολλές εμπειρίες και να μαζέψουμε αρκετά ταμπελάκια. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να φτιάξουμε είναι ένα δικό μας προσωπικό δίκτυο επαφών. Προσωπικό. Όχι μέσω Facebook, LinkedIn, πώς τα λένε και όλα αυτά. Χρειάζεται προσωπικό, να μιλάμε. Παίρνουμε το τηλέφωνο και μιλάμε. Δηλαδή, το λέω αστεία, λέω χρησιμοποιούμε voicemail. Πάρα πολλοί κόσμος χρησιμοποιεί email. Το email είναι ψυχρό. Εντάξει, χρειάζεται για την επικοινωνία, αλλά δεν φτιάχνουμε ένα καλό δίκτυο αν δεν έχουμε μια προσωπική επαφή. Μικρό παράδειγμα εδώ. Το 1997 γνωρίσαμε τον πρόεδρο Ευρώπης μιας μεγάλης αμερικάνικης εταιρείας στη βιοτεχνολογία. Δεν είχε τότε κάποιο φάρμακο για μας. Κράτησα την επαφή 4 χρόνια μαζί του και στον 4ο χρόνο βγήκε ένα μεγάλο φάρμακο το οποίο καταφέραμε και το πήραμε στην Ελλάδα και την Κύπρο. Ο κύριος αυτός μετά από 2 χρόνια πήρε σύνταξη και έφυγε. Κράτησα την επαφή μαζί του 4 χρόνια και το 2006 με πήρε τηλέφωνο και λέει «Κώστα, συνεργάζομαι με μια μεγάλη εταιρεία. Θέλεις να δουλέψουμε ξανά μαζί?» Είπα βεβαίως, γιατί όχι. Αυτή η εταιρεία, την οποία πήραμε σε 24 ώρες, αυτή τη στιγμή είναι η δεύτερη πιο κερδοφόρα εταιρεία που έχουμε στην Ελλάδα. Άρα χτίζουμε το δίκτυο και το κρατάμε. Διαφοροποίηση. Πριν ξεκινήσετε πρέπει να πάρετε μια απόφαση. Θα επενδύσετε σε ένα ήδη καθιερωμένο κλάδο ή θα επιλέξετε μια καινούργια αγορά. Πρέπει να μελετήσουμε καλά την αγορά. Η συμβουλή μου εδώ είναι μην ανταγωνιστείτε ποτέ τους μεγάλους παίκτες, τους εδραιωμένους. Εμείς τότε ξεκινήσαμε, υπήρχαν 200 εταιρείες στην Ελλάδα. Αν ξεκινήσαμε να χτυπήσουμε κατά κέφαλα τις μεγάλες εταιρείες, θα μας είχαν εξοντώσει. Ξεκινήσαμε σε ένα νέο τομέα, επιλέξαμε την εξειδίκευση και καταφέραμε από τα πρώτα 2 χρόνια της ίδρυσής μας να είμαστε μια κερδοφόρα εταιρεία. Κάτι που πρέπει πάντα να έχουμε είναι να έχουμε stretch targets. Αυτό τον ορισμό τον είχα ακούσει από τον Γκάρι Χάμελ όταν ήμουν νέος φοιτητής στο London Business School πριν αρκετά χρόνια. Πρέπει πάντα να βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα και να βάζουμε πάντα στόχους που να ξεπερνούν ακόμα και τις δικές μας προσδοκίες. Όταν είχαμε κάνει το πρώτο μας business plan, στην αρχή, όταν το φτιάξαμε μεταξύ μας, νομίζαμε ότι είχαμε βάλει ένα μηδενικό παραπάνω. Ήταν το νούμερο αρκετά μεγάλο για μας, μια εταιρεία που τότε μόλις ξεκινούσε, και νομίζαμε ότι είχαμε βάλει ένα μηδενικό παραπάνω στις πωλήσεις. Αυτό μπορώ να σας πω ότι αυτό το στόχο τον πιάσαμε αντί σε 3 χρόνια σε 1,5. Ευελιξία. Πάρα πολύ σημαντική. Πρέπει μια επιχείρηση να έχει άμεση πληροφόρηση, αλλά υπάρχει τόση πολλή πληροφόρηση σήμερα. Εμείς τουλάχιστον την πληροφόρηση που αγοράζουμε, τουλάχιστον το 1/10 αξιοποιούμε. Τα 9/10 ούτε καν τα διαβάζουμε. Αυτό που πρέπει να αποφύγετε είναι την παράλυση της ανάλυσης. Αυτό σίγουρα πρέπει να το αποφύγετε, γιατί αν δεν το καταφέρετε, θα πρέπει να είμαστε πάντα γύρω από computers και να προσπαθούμε να αναλύσουμε την πληροφορία που έχουμε. Πριν 25 χρόνια, όταν ήμουν στέλεχος σε φαρμακευτική εταιρεία, ήθελα να δείξω το flexibility που έπρεπε να έχω στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που δεν μπορείς να προγραμματίσεις τι θα κάνεις μετά από 1,5 χρόνο. Οπότε στην παρουσίαση του προπολογισμού, ο διευθυντής μου με ρώτησε, Κώστα, μου λέει, τι θα κάνεις τον επόμενο Αύγουστο? Του είπα, καθαρά δεν ξέρω. Μου λέει, κοίταξε να δεις, μου λέει, ο διευθυντής που έχω στη Σουηδία έχει φτιάξει για 1,5 χρόνο, έχει βάλει στο κομπιούτερ του όλα τα actions που θα κάνει το επόμενο 1,5 χρόνο. Όλα. Έχει προγραμματίσει την κάθε του μέρα τι θα κάνει αυτός και η εταιρεία. Γύρισα τον είδα, του χαμογέλασα και του λέω: κράτα το κομπιούτερ και απόλυσέ τον.
Από τότε δεν μου ξαναείπε για flexibility, γιατί, κοιτάξτε, αν δεν έχουμε flexibility, δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε. Συμμαχίες. Οι ισχυρές συμμαχίες θα μας βοηθήσουν να μεγιστοποιήσουμε τη δυναμική μας. Είναι πολύ σημαντικό να χτίσετε επίσης το βιογραφικό, όπως χτίζετε το βιογραφικό σας, το βιογραφικό της επιχείρησής σας. Διαλέξτε τους καλύτερους, ακόμη και αν είναι ακριβή. Πρέπει να μιλήσετε την ίδια γλώσσα με τους συνεργάτες σας και πρέπει να πείσετε για την αξιοπιστία σας. Εμείς, αν και πολλές φορές το κόστος ήταν απαγορευτικό, επιλέξαμε πάντα τους καλύτερους συνεργάτες. Και η πρώτη ισχυρή συνεργασία που είχαμε έφερε μια δεύτερη συνεργασία, μια τρίτη. Άρα πρέπει να δουλέψουμε πολύ, να κερδίσουμε την πρώτη συνεργασία. Ομάδα. Λίβερπουλ, 2005, Κωνσταντινούπολη. Αν δεν το έχετε καταλάβει. Άρα καταλάβατε. Ροκ, Λίβερπουλ. Μη σπαταλάτε τον δικό σας χρόνο. Όταν ξεκινάτε μια καινούργια επιχείρηση, ειδικά όσοι προερχόμαστε από πολυεθνικές εταιρείες, είμαστε insulated. Έχουμε τα πάντα γύρω μας. Γραμματείς, γραφεία, πλυντήρια, κουζίνες, γραφεία. Δεν χρειάζεται να σκεφτούμε κάτι. Όταν κάνεις μια δική σου επιχείρηση, πρέπει να αρχίσεις να σκέφτεσαι ακόμα και τον καφέ ποιος θα το φέρει. Το ενίκαιο, τα κοινόχρηστα, τον καθαρισμό, το μελάνι. Άρα, ξεκινώντας μια επιχείρηση, καλό να έχετε δίπλα σας κάποιον άνθρωπο που θα αναλάβει να κάνει αυτά που λέμε λίγο dirty work, τις βαριές δουλειές, τα low value jobs, για να μπορείτε να αφιερωθείτε στο μεγάλο πλάνο. Εκεί που πρέπει να βάλετε όλη σας την ενέργεια για να πετύχετε. Αυτά ήταν τα 7 συστατικά της επιτυχίας μας. Τώρα, 3 πράγματα που δεν θέλω να κάνετε ποτέ. Το πρώτο είναι να είσαστε γρήγοροι, αλλά να μην βιάζεστε. Έτσι. Και ποτέ να μην ξεχνάτε τη σημασία του σωστού timing. Το σωστό timing είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ όταν στείλω κάποιο mail και μου απαντήσει σε 3 λεπτά, το βλέπω έτσι λίγο με λίγο... Λέω, δεν το προετοίμασε σωστά, δεν έδωσε την απαραίτητη σημασία, δεν είχε άλλη δουλειά να κάνει, δεν είχε τίποτα άλλο να κάνει. Και επίσης πρέπει όταν επικοινωνούμε με κάποιον πάντα να κοιτάζουμε να βρούμε ένα καλό γεγονός, ώστε να μπορέσουμε να κεντρήσουμε την περιέργειά του και να μπορέσουμε να κερδίσουμε αυτό που θέλουμε. Επίσης, ποτέ δεν εγκαταλείπουμε. Υπάρχει μια διαφορά μεταξύ του ερασιτέχνη και του επαγγελματία. Ο επαγγελματίας είναι ένας ερασιτέχνης που δεν εγκατέλειψε ποτέ την προσπάθεια. Άρα πάντα προσπαθούμε. Και επίσης, ποτέ μην επαναπαυθείς. Δεν υπάρχει κάποιο μαγικό σημείο το οποίο το φτάνουμε και λέμε τώρα φτάσαμε στην κορυφή. Η επιτυχία απαιτεί συνέχεια προσπάθεια. Η κορυφή για μας δεν υπάρχει ποτέ. Και ένα bonus tip. Όταν ξεκινάς μια επιχείρηση, είσαι λίγο σαν τους πολιτικούς. Ξεκινάς όλο και λες θα κάνω αυτό, θα κάνω άλλο, θα κάνω το άλλο. Η διαφορά όμως είναι ότι αν θες να έχεις μια επιτυχημένη επιχείρηση, πρέπει όχι μόνο να τηρήσεις αυτές τις υποσχέσεις, αλλά να καταφέρεις ακόμα περισσότερο. Η τύχη είναι καλό να είναι με το μέρος σας. Αλλά πάντα να θυμάστε, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τολμήστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.